Εχθές και προχθές είχα την τύχη να είμαι στην Αθήνα, στο Σύνταγμα, στη μεγάλη συγκέντρωση που γίνεται εκεί και συνεχίζεται και από ό,τι ακούω και απόψε, συνεχίζεται το ίδιο. Πολλοίς κόσμος, από παιδιά έως μεγάλες ηλικίες άνθρωποι, νέοι άνθρωποι πολλοί, συγκεντρώνονται χωρίς πανό, χωρίς ταμπέλες, αυθόρμητα και διαδηλώνουν ειρηνικά και πολιτισμένα ενάντια στα οικονομικά μέτρα και στα υπόλοιπα γνωστά προβλήματα που αντιμετωπίζει η χώρα μας τον τελευταίο καιρό. Πώς βλέπετε αυτή τη συγκέντρωση εδώ στους Άγιους Θεοδόρους? Είναι η πρώτη, είναι μόλις λίγα λεπτά της ώρας. Πιστεύω να συγκεντρωθεί και άλλος κόσμος, όπως γίνεται άλλωστε και σε όλη την Ελλάδα. Υπάρχει αυτό το κίνημα των ανθρώπων που στα πρότυπα της Ισπανίας, της Γαλλίας, της Ιταλίας κάνουν αυτές τις συγκεντρώσεις. Υπάρχει παλμός και πάνω απ' όλα υπάρχει επίπεδο πολιτισμένο, ειρηνικό και εύχομαι να είναι μέχρι τέλους έτσι, να μην χαλάσει αυτό το κλίμα. Και επανέρχομαι και λέω το ότι δεν υπάρχουν ταμπέλες, δεν υπάρχουν κόμματα, δεν υπάρχουν πανό. Ο κόσμος διαδηλώνει στο Σύνταγμα εχθές, ακόμα και με μαγειρικά σκεύη, με κιθάρες, με άλλη διάθεση. Θα ήθελα να προσθέσω ότι αυτή η προσπάθεια θα συνεχιστεί, αυτή η κινητοποίηση θα συνεχιστεί. Αύριο την ίδια ώρα, 9 η ώρα, θα επανεληφθεί το ίδιο και ίσως και τις επόμενες ημέρες, όπως θα γίνει άλλωστε σε όλες τις πόλεις της Ελλάδας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Βρισκόμαστε στην πλατεία των Αγίων Θεοδόρων, στην Ευαγγελίστρια, όπου έχει αρχίσει να συγκεντρώνει και ο κόσμος. Ένας κόσμος αγανακτισμένος, διαμαρτυρόμενος, είναι έτσι? Έτσι ακριβώς είναι, όπως τα λέτε. Και θα πρέπει να έρθει ακόμα περισσότερος κόσμος και να ξεσηκωθούν και όλοι στην Ελλάδα, όχι μόνο εδώ. Για ποιο λόγο? Γιατί δεν πάει άλλο η κατάσταση. Και αυτό αφορά όλους τους Έλληνες, όχι μόνο μεμονωμένα, εμάς μόνο που ήρθαμε εδώ. Αφορά όλο τον κόσμο, όλους τους Έλληνες. Αναφερόσαι στα οικονομικά προβλήματα και σε όλα τα άλλα προβλήματα. Κυρίως, μα από όλα ξεκινάνε από την οικονομία, δεν ξεκινάνε τα πάντα από εκεί. Πιστεύετε ότι αυτή η αντίδραση θα οδηγήσει κάπου, θα βοηθήσει κάπου? Σίγουρα θα βοηθήσει κάπου, γιατί όταν βλέπουν και αυτοί που είναι υπεύθυνοι επάνω στις κυβερνήσεις ότι υπάρχει αντίδραση, κάπου νομίζω ότι θα τους ταρακονίσουμε. Εάν δεν κουνηθούμε καθόλου, εάν δεν κινηθούμε, τότε θα είναι πολύ χειρότερα τα πράγματα. Αντί για καλύτερα. Θα έρθετε και τις επόμενες ημέρες? Βεβαίως θα έρθω. Βεβαίως. Βεβαίως. Και θα πρέπει να έρθουν όλοι. Όλοι. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στην πλατεία του χωριού, στην Ευαγγελίστρια. Προφανώς στο κίνημα των αγανακτισμένων Ελλήνων, έτσι, που έχουν βγει αυθορμήτως έξω και διαδηλώνουν. Είναι έτσι? Έτσι νομίζω κι εγώ. Οι Έλληνες επιτέλους νομίζω ότι άρχισαν να ξυπνάνε. Τώρα αυτό δεν ξέρω, μήπως είναι και υπονομευτική κίνηση. Δηλαδή? Δηλαδή, αν πρόκειται να γίνει της Λιβύης, δεν είναι κάτι που θα το θέλαμε. Να έρθουμε έτσι ειρηνικά είναι μια καλή κίνηση, να ξυπνήσουμε ναι, αλλά μην δούμε τίποτα ειρηνευτικές δυνάμεις και εδώ. Ναι, η Λιβύη είναι μια ξεχωριστή περίπτωση. Το συγκεκριμένο κίνημα το οποίο αναπτύσσεται αυτή τη στιγμή σε όλες τις πόλεις της Ευρώπης και εδώ και στο Σύνταγμα θα έχετε πληροφορηθεί τι γίνεται, δεν έχει καταρχήν πολιτική κατεύθυνση. Είναι χωρίς ταμπέλες, χωρίς πανό, χωρίς τίποτα. Άρα είναι ο απλός ο αγανακτισμένος πολίτης, δεν είναι έτσι? Ναι, ελπίζω να είναι έτσι, γι' αυτό και είμαι και εδώ και συμμετέχω κι εγώ. Μακάρι να είναι έτσι. Εύχομαι. Τι σας έχουν κάνει τα κόμματα? Τα κόμματα νομίζω ότι είναι αυτό που λένε σε λαϊκά μοτίβα, τάτσι, μίτσι, κότσι. Απλά.
Θεωρείτε δηλαδή συνένοχα τα κόμματα στην κατάσταση που έχει δημιουργηθεί, όλα? Εντελώς όλα. Όλα ανεξαιρέτως. Και νομίζω ότι αυτό που τους ένοιαζε όλα τα χρόνια ήταν οι καρέκλες τους και τίποτα άλλο. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στην πλατεία της Ευαγγελίστρας Αγίου Θεοδόρου σε μια κινητοποίηση των απλών ανθρώπων που έχουν βγει και διαδηλώνουν την διαμαρτυρία τους απέναντι σε όσα συμβαίνουν τον τελευταίο καιρό. Εσείς ήρθατε για αυτό το λόγο? Ναι, για αυτό το λόγο διαμαρτύρομαι ειρηνικά, όχι βία, και πιστεύω ότι αυτό ταιριάζει στους Έλληνες, γιατί έχουμε κάποιο επίπεδο. Πιστεύετε ότι μπορεί να βγει κάτι από αυτήν την κινητοποίηση? Δεν θέλω να φανώ απεσιόδοξη, αλλά δυστυχώς σε αυτή τη φάση που βρισκόμαστε, εγώ δεν βλέπω πουθενά φως. Και δυστυχώς ο κόσμος έχει χάσει την πίστη του στο πολιτικό σύστημα. Δεν υπάρχουν πια κόμματα, δεν είμαστε πολιτικοποιημένοι, αλλά έχουμε χάσει την πίστη μας στον καθένα που μας κυβερνά. Αυτό θέλω να πω. Βάζετε όλα τα κόμματα στο ίδιο τσουβάλι? Όλοι είναι συνυπεύθυνοι. Είτε ήταν κυβέρνηση, είτε ήταν αντιπολίτευση, είτε είναι συνυπεύθυνοι. Γιατί και κυβέρνηση να μην είναι, σαν αντιπολίτευση, θα έπρεπε να ξέρει τι κάνει η κυβέρνηση. Θα έπρεπε να υπάρχει αυτή η ενημέρωση, η οποία πιστεύω ότι υπήρχε. Άρα είναι όλοι συνυπεύθυνοι. Θα έχετε ακούσει ότι εδώ γίνεται μία συγκέντρωση αυθόρμητη από τους κατοίκους της πόλης και έχει να κάνει με μία διαμαρτυρία ειρηνική, πολιτισμένη, ενάντια σε κάποια μέτρα που τώρα τελευταία έχει πάρει η κυβέρνηση και οπωσδήποτε επιβαρύνουν πολύ τη ζωή μας. Εσείς τι άποψη έχετε γι' αυτά? Πολύ καλή κίνηση των τοπικών φορέων εδώ πέρα, αν και δεν έγινε μόνο από τους τοπικούς φορείς, αλλά από τον απλό κόσμο, όπως βλέπουμε ήδη. Ήρθαμε και εμείς εδώ να συμπαρασταθούμε, ήρθαμε για το μέλλον μας, γιατί όπως γνωρίζουμε δουλειές δεν υπάρχουν, δεν ξέρουμε τι μας ξημερώνει αύριο και αν αυτά που θα κάνουμε, τα διαβάσματα, οι εξετάσεις που θα δώσουμε, θα μας οδηγήσουν πουθενά ή γίνονται στον πρώτο. Τι λες πάνω σε αυτά? Τα είπε όλα. Αν δεν ήταν Ελλήνες, εντάξει, κανείς δεν ξέρει τι θα γίνει. Είμαστε στον αέρα, ναι. Έχεις επιλέξει επαγγελματικό προσανατολισμό? Όχι, δεν έχω επιλέξει ακόμα. Τι θα ήθελες, ποιο τομέα της επαγγελματικού θα ήθελες να ακολουθήσεις? Σε ενδιαφέρουν οι θετικές επιλογές? Ναι, οι θετικές επιλογές. Από ό,τι ακούς, υπάρχει δουλειά έξω, δηλαδή τα παιδιά που έχουν τελειώσει μερικά χρόνια πριν, τι κάνουν από δουλειά? Τα παιδιά που έχουν τελειώσει, από ό,τι ξέρω, τα περισσότερα δουλεύουν σε καφετέρες ή κάθονται σπίτι, οπότε είναι πολύ δύσκολη επιλογή. Τώρα δεν ξέρω, θα δούμε. Αν δεν υπάρχουν για τους παλιούς θέσεις, πόσο μάλλον θα υπάρχουν για τους νέους που έρχονται και έρχονται και έρχονται και... Εντάξει, θα δούμε. Λοιπόν, Λευτέρη, εσύ τελειώνεις φέτος? Δύο χρονιές στο Λύκειο. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα για το ίδιο θέμα που λέγαμε? Για το ίδιο θέμα. Όπως τα είπε και η κοπέλα, πολύ δύσκολα. Πάρα πολύ δύσκολα. Δεν ξέρουμε τι μας ξημερώνει. Πρέπει να στραφούμε σε χειρονακτικές εργασίες. Αλλά και αυτές, άμα πάρουμε πτυχία, είναι τσάπα η μελέτη που έχουμε δείξει, η μελέτη των τόσων χρόνων. Δεν είναι καθόλου εύκολες. Βρεθεί η δουλειά στις μέρες μας. Είναι ενθαρρυντικό ότι έστω και τελευταία στιγμή ο κόσμος αρχίζει και ξυπνάει. Με αποτέλεσμα να μην δέχεται τα μέτρα αυτά, τα οποία είναι παράλογα, αφενός και αφετέρου δεν ήταν με τη σύμφωνη γνώμη του λαού. Πιστεύω ότι πρέπει να συνεχίσει με την προϋπόθεση ότι είναι ακαπέλωτο. Δηλαδή, κομματικές προδιαγραφές, εφευρήματα και κόμματα πάνω από τα κεφάλια μας δεν είναι δυνατόν και δεν πρέπει να μπουν. Από εκεί και πέρα ο κάθε άνθρωπος έχει τη λογική, την κοινή, μπορεί με τον τρόπο του και με ειρηνική πάντα διάθεση και διαδήλωση να φτάσει στο αποτέλεσμα που πρέπει, διότι δυστυχώς η πολιτική μας είναι ανίκανη. Και λογικά σήμερα δεν θα έπρεπε να βρίσκονται ούτε στην κυβέρνηση, ούτε στις τηλεοράσεις
και να μάχονται και να αντιμάχονται ο ένας τον άλλον. Σήμερα οι ίδιοι οι πολιτικοί μας κουρέλιασαν την ελληνική σημαία, έχοντας πάντα πάνω απ' όλα το προσωπικό του συμφέρον, χωρίς να υπολογίζουν το εθνικό συμφέρον και την καταστροφή στην οποία οι ίδιοι έφεραν το κράτος και τον κόσμο. Είναι αδιανόητο και κεκτημένα δικαιώματα, ειδικά των συνταξιούχων των 400 και 500 ευρώ, αυτή τη στιγμή να διασπαθίζονται από τους κυβερνώντες και μη, διότι όλη αυτή η ιστορία ξεκινάει από τη μεταπολίτευση και μετά, και φτάσαμε στο σημείο να συζητάμε πώς θα ξεπληρώσουμε τα 500 ή 600 δισεκατομμύρια. Και το χειρότερο απ' όλα, ότι από εδώ και στο εξής πλέον, εάν ενδώσουμε περισσότερο, η Ελλάδα θα είναι υποδουλωμένη χρηματικά και οικονομικά για 150 χρόνια. Και ξέρετε ποιο είναι το βασικότερο και το κυριότερο? Τι θα πούμε στα παιδιά μας? Θα μας αναθεματίζουν μια ζωή. Και αντί να λένε αυτοί κάναν κάτι για μας, θα έρχονται πάνω στον τάφο μας και μας καταργούνται.